Γεια σας, είμαι ο Κώστας ο Παναγιωτίδης, γυναικολόγος, μευτήρας, εξειδικευμένος στην υπερηχογραφία στη γυναικολογία. Έχω ασχοληθεί και με την αναπαραγωγή και είμαι ειδικός στην λαπαροσκοπία και στην ιστεροσκόπηση. Σήμερα θα σας μιλήσω για ένα πολύ σημαντικό κεφάλαιο σε ό,τι αφορά την καισαρική τομή, την καισαρική ως μέθοδο γέννησης. Ξέρω ότι πολλοί κόσμος έχει αναφερθεί σε αυτό, ιδιαίτερα τις διαστάσεις που έχει πάρει η χειρουργική αυτή επέμβαση στη χώρα μας. Το βίντεο μου πραγματικά πιστεύω θα είναι σημαντικό με την έννοια ότι θα υποθούν και μάλλον θα εξηγηθούν πάρα πολλά πράγματα. Θα γίνουν κάποιες διευκρινήσεις πολύ σημαντικές, τόσο για τις ασθενείς αλλά και για τους συναδέλφους γιατρούς, αλλά και ως περιεχόμενο μιας γενικής γνώσης για τον τρόπο αυτών γέννησης των παιδιών με την καισαρική τομή. Επειδή είναι πάρα πολλά πράγματα που θέλω να σας πω, θα κάνω 4 βιντεάκια, επομένως αυτό είναι το πρώτο μέρος, στο οποίο θα θέσω θέματα για την καισαρική, τι είναι, πώς πρέπει να γίνεται, ποιες είναι οι διαφορές των διαφορετικών καισαρικών τομών. Η καισαρική τομή αποτελεί μία από τις σημαντικότερες κατακτήσεις της σύγχρονης μευτικής. Χάρη σε αυτή την επέμβαση εκατομμύρια γυναίκες έχουν σωθεί και τα μωρά τους, όπου η φυσιολογική γέννα θα μπορούσε να οδηγήσει σε σοβαρές επιπλοκές ή ακόμα και σε απώλεια ζωής. Παράλληλα όμως, όπως σας είπα, η καισαρική τομή έχει γίνει ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια στη χώρα μας ένα αντικείμενο πολύ μεγάλης έντονης συζήτησης. Από τη μια πλευρά υπάρχει η άποψη ότι χρησιμοποιείται προβολικά συχνά και ότι πολλές γυναίκες οδηγούνται σε χειρουργική γέννα χωρίς πραγματική ανάγκη. Από την άλλη πλευρά υπάρχει η αντίθετη προσέγγιση, σύμφωνα με την οποία η καισαρική αποτελεί μια ασφαλή και ελεγχόμενη επέμβαση που μπορεί να μειώσει σημαντικούς κινδύνους για τη μαμά και το παιδί. Όπως καταλαβαίνετε, η πραγματικότητα βρίσκεται κάπου στο ενδιάμεσο. Το μεγαλύτερο πρόβλημα στη συζήτηση γύρω από την καισαρική είναι ότι συχνά αντιμετωπίζει σαν να υπάρχει μόνο μία μορφή επέμβαση. Στην πραγματικότητα όμως δεν υπάρχει μία καισαρική, υπάρχουν διαφορετικές καταστάσεις, διαφορετικές συνθήκες, διαφορετικά επίπεδα δυσκολίας και διαφορετικά επίπεδα κινδύνου. Παραδείγματος χάρη, μια προγραμματισμένη καισαρική τομή στις 39 εβδομάδες σε μια γυναίκα με συγκεκριμένη μευτική ένδειξη δεν έχει την ίδια δυσκολία με μια επίγωση καισαρική μετά από πολλές ώρες τοκετού, πλήρη διαστολή ή αποτυχημένη προσπάθεια κολπικού τοκετού ή δυσκολία εξόδου του κεφαλιού του παιδιού. Δηλαδή είναι ακραίες καταστάσεις, πολύ επικίνδυνες. Η σωστή ενημέρωση λοιπόν δεν πρέπει να είναι υπέρ ή κατά της καισαρικής, πρέπει να εξηγήσει ο καθένας πότε η επέμβαση είναι η καλύτερη επιλογή, πότε οι κίνδυνοι αυξάνονται και ποιος είναι ο ρόλος της εμπειρίας του μευτήρα στην ασφάλεια της μητέρας και του παιδιού. Ένα μέρος λοιπόν κάποιων πληροφοριών που θα σας πω τώρα είναι το τι συμβαίνει στην Ελλάδα. Και η Ελλάδα παρουσιάζει ένα από τα υψηλότερα ποσοστά καισαρικών τομών στην Ευρώπη. Τα διαθέσιμα στοιχεία δείχνουν ότι οι περισσότερες από τις μισές γεννήσεις στη χώρα μας παραποδηγούνται με καισαρική τομή, με εκτιμήσεις που ανέχονται στα 55% έως και 60%. Ενώ σε ορισμένα ιδιωτικά μευτικά περιβάλλοντα, ας το πούμε, τα ποσοστά είναι ακόμα πιο υψηλά. Το γεγονός αυτό έχει οδηγήσει σε έντονο προβληματισμό. Η αύξηση των καισαρικών δεν μπορεί όμως να εξηγηθεί μόνο με μια αιτία. Υπάρχουν πραγματικά ιατρικοί λόγοι, άρα δεν πρέπει να τα βλέπουμε μόνο διάστατα. Είναι γεγονός ότι έχουμε μεγαλύτερη ηλικία μητρότητας. Έχουμε περισσότερες κοίησεις που γίνονται με τη βοήθεια υποβοηθούμενης αναπαραγωγής. Δεν σημαίνει βέβαια ότι μια γυναίκα που έχει ξεκινήσει μια κοίηση και θα έχει ένα παιδάκι με εξωματική, δεν και καλά θα πάει να κάνει μια καισαρική, αλλά υπάρχουν και άλλοι παράγοντες που οθούν μια προβλεπόμενη κυρίως σε αυτές τις περιπτώσεις καισαρική. Υπάρχουν περισσότερες πολύδημες κοίησεις. Υπάρχουν πολλές γυναίκες οι οποίες θέλουν να κάνουν κι άλλο παιδάκι, αλλά έχουν προηγμένη καισαρική τομή. Υπάρχουν προβλήματα όπως
ο ζαχαρότης διαβήτης, υπέρταση, προβλήματα με την ανάπτυξη του εμβρίου. Οπότε δεν μπορείς να περιμένεις μέχρι να γεννήσει με φυσιολογικό τρόπο για να το βγάλεις το παιδί λίγο πιο νωρίς. Παρότι είναι πρόημο, αλλά γλιτώνεις σοβαρή θνησιμότητα. Υπάρχουν καταστάσεις όπου οι θέσεις του παιδιού δεν είναι ωραίες. Πες ότι είναι διαγώνιο. Πώς θα γεννηθεί το παιδί αυτό. Και βέβαια προβλήματα του πλακούντα, προδρομικός πλακούντας. Δεν μπορεί να γίνει μια ασφαλή και φυσιολογικό τοκετό σε αυτές τις περιπτώσεις. Από την άλλη μεριά υπάρχουν και φόβοι των γυναικών, σπάνιο βέβαια αυτό, για το φυσιολογικό τοκετό, η τοκοφοβία, φόβος τραυματισμών, υπάρχουν κοινωνικές και οικογενειακές πιέσεις, ιατρονομικές ανησυχίες, διαφορετική εκπαίδευση των μευτήρων, παίζει ρόλο και αυτό, στο κατά πόσο είναι ένας καλά έμπειρος και ικανός να αυξήσει το ποσοστό έστω και βεντούζας ή εμβριολικού, οπότε να επιτύχει μια κολπική γέννα, σε σχέση με εκείνους που δεν έχουν τέτοια αυτοπεποίθηση ή δεν θέλουν να αναλάβουν τέτοιου είδους δύσκολες καταστάσεις, οπότε είναι λίγο πιο εύκολοι στο να προτείνουν μια καισαρική. Και βέβαια, όπως σας είπα, η περιορισμένη εμπειρία σε δύσκολους κολπικούς τοκετούς, αυτό είναι ένα γεγονός. Επομένως, η απλή αναφορά σε έναν αριθμό δεν αρκεί. Το σημαντικό ερώτημα δεν είναι μόνο πόσες καισαρικές γίνονται, αλλά για ποιο λόγο γίνανε, σε ποιες συνθήκες γίνανε και με ποια ποιότητα πραγματοποιήθηκαν. Υπό ποιες συνθήκες. Άρα λοιπόν το πρώτο πράγμα είναι ότι εάν λέμε για μια καισαρική, είναι διαφορετικά τα ρίσκα αν αυτή γίνει προγραμματισμένο χειρουργείο στις 39 λέμε εβδομάδες, χωρίς στρες για το παιδί, χωρίς να έχουμε επίγον κατάσταση για τη γυναίκα, σε σχέση με τις επίγουσες καισαρικές. Και οι επίγουσες καισαρικές πάλι μπορούμε να τις διαχωρίσουμε σε αυτές που γίνονται κατά τη διάρκεια του τοκετού, αρχικός τοκετός, όπου η διαστολή είναι μικρή, το παιδί, το κεφάλι δεν είναι πολύ εμπεδωμένο, δεν είναι πολύ χαμηλά, και οι χειρότερες, οι πιο δύσκολες και εκείνες που πάντα έχουν ένα πολύ σημαντικό βαθμό επιπλοκών είναι οι καισαρικές που γίνονται ευτυχώς σπάνια, σχετικά, υπό πλήρη τελεία διαστολή. Επομένως, είναι διαφορετικό το ρίσκο και η τεχνική που χρησιμοποιείται. Παρότι η αρχή είναι ότι θα γίνει μια τομή χαμηλά στην κοιλιά, δεν θα κόψουμε εμείς, δεν θα καταστρέψουμε εμείς, θα τους μετακινήσουμε, εξεκολλήσουμε κάποια ασφαλή σημεία, έτσι ώστε να γίνει πράγματι μια τομή σε χαμηλό σημείο στη μήτρα, έτσι ώστε να γεννηθεί το παιδί. Αυτή είναι η αρχή, αλλά ο τρόπος που γίνεται είναι τελείως διαφορετικός. Παραδείγματος χάρη, έχει σημασία κατά πόσο έχει γίνει η σωστή προετοιμασία. Υπάρχει πλήρη ενημέρωση της γυναίκας για τις επιπλοκές της. Να υπάρχει μια ομάδα οργανωμένη, να υπάρχει κατάλληλη αναισθησία και έλεγχος των παραγόντων κινδύνου, τόσο πριν, κατά τη διάρκεια της καισαρικής ή και μετά. Άρα, μια καισαρική η οποία γίνεται με ελεγχόμενο τρόπο έχει πολύ χαμηλό ρίσκο. Ένα πρόβλημα που μπορεί να συμβεί είναι, το οποίο ευτυχώς τις περισσότερες φορές το έχουμε προβλέψει και το έχουμε σταματήσει πριν ξεκινήσει καν, είναι η ατονία της μήτρας. Όταν μια μήτρα είναι μη ενεργή, ίσως να έχει μεγαλύτερη ευαισθησία στις ορμόνες που δίνουμε για να γίνει η σύσπαση της μήτρας. Οπότε όταν γίνεται μια καισαρική, όταν γεννιέται το παιδί με καισαρική, δίνουμε κάποια φάρμακα για να συσπαστεί αυτή η μήτρα, για να μειωθεί η ημερορραγία, για να διευκολυνθεί η αποκόλληση του πλακούντα και να βοηθηθεί έτσι η πιο γρήγορη συγγραφή του τμήματος που μου κάνει την τομή. Σε αντίθεση με μια μήτρα η οποία είναι ήδη σε δουλειά, που έχει κάνει δεκάδες, εκατοντάδες συσπάσεις τις τελευταίες ώρες, όπου η ευαισθησία των φαρμάκων που δίνουμε, κυρίως της κυτοκίνης, μειώνεται. Όταν οι ιστοί έχουν μαλακώσει, όταν έχουμε χαμηλό και πολύ λεπτό τείχομα, όλα αυτά είναι υπέρ κάποιων επιπλοκών. Επομένως, θα πρέπει κάποια στιγμή να γίνει μια συζήτηση. Προληπτικά, έτσι ώστε η γυναίκα να ξέρει τη διαδικασία, υπό ποιες συνθήκες, με ψυχηληρίδιο, πότε αποφεύγουμε τη γενική αναισθησία, ποιοι τρόποι υπάρχουν για να προβλέψουμε και να μειώσουμε πιθανές επιπλοκές, αλλά επίσης τι γίνεται όταν οι επιπλοκές αυτές εμφανίζονται.
Η χειρότερη καισαρική μπορεί να γίνει σε κάποιον μευτήρα αλλά και γυναίκα είναι όταν είσαι τελεία διαστολή. Πες λοιπόν, το κεφάλι αρχίζει να κατεβαίνει, τελεία διαστολή, νομίζεις ότι σε μία ώρα θα γεννήσει και ξαφνικά το παιδί δεν αισθάνεται καλά. Έχουμε αλλοιώσει παλμών ή η γυναίκα δεν είναι καθόλου καλά. Εκεί λοιπόν οι χειρισμοί και η εμπειρία του γιατρού είναι πολύ σημαντική για το μέλλον. Όχι μόνο για την καισαρική, αν το παιδί θα βγει χωρίς τραυματισμούς με ασφάλεια και να είναι καλά, αλλά επίσης για τις μεταγχειρητικές επιπλοκές που μπορεί να συμβούν. Τότε, μέσα στο χειρουργείο, τις επόμενες 2 ώρες που είναι κρίσιμες, αλλά και τις επόμενες ημέρες. Επομένως, η εμπειρία παίζει μεγάλο ρόλο. Γενικά, πρέπει κατά τη διάρκεια μιας κοίησης να συζητούν 1 ή 2 φορές αυτά τα θέματα. Ποιες είναι τι θέλει η γυναίκα, με ποιον τρόπο να γεννηθεί το παιδί της, πώς θα αισθανθεί, ποιος θα τη βοηθήσει, πώς είναι η οικογένεια. Δηλαδή πρέπει να γίνονται κάποιες τέτοιες συζητήσεις. Δεν είναι μόνο η χτύπη του παιδιού είναι καλά, η ανάπτυξη του είναι καλά και θα δούμε και όταν έρθει η ώρα θα τα συζητήσουμε και αν και. Είναι πολύ δύσκολο να εξηγήσεις δύσκολα πράγματα όταν έχουμε μια πίεση και όταν η γυναίκα είναι κουρασμένη, δεν έχει ξενυχτήσει, πονάει, δεν είναι σε καλή κατάσταση. Άρα καλύτερα να τα συζητήσουμε πριν συμβούν όλα, να έχουμε μια ιδέα χωρίς να υπάρχει φόβος, έτσι ώστε και εκείνη αλλά και ο γιατρός της αλλά και η ομάδα που την παρακολουθεί να ξέρει τι πρέπει να γίνει. Ένας εξαιρετικός μευτήρας δεν είναι μόνο αυτός που αναγνωρίζει πότε χρειάζεται μια καισαρική και προστατεύει το παιδί και τη μητέρα. Είναι εκείνος πραγματικά που γνωρίζει πώς θα μειώσει τις πιθανές επιπλοκές, πώς θα αντιμετωπίσει δύσκολες χειρουργικές καταστάσεις, πώς να εξασφαλίσει σωστή αιμόσταση, πώς να δημιουργήσει την καλύτερη δυνατή επούλωση και πώς να προστατεύσει τη μελλοντική υγεία της γονιμότητας της γυναίκας. Γενικά θα πάμε στην επόμενη ενότητα σε λίγο, όπου θα μιλήσω για τις επιπλοκές και πώς μπορούμε να τις αποφύγουμε. Το βασικό σημείο είναι ότι θα πρέπει να σεβόμαστε τη γνώμη της γυναίκας. Ο μευτήρας, όπως σας είπα, δεν είναι μόνο αυτός που γεννά με ασφάλεια ή δεν είναι μόνο αυτός που γεννά μόνο με καισαρικές ή και με κολπικό τρόπο. Είναι εκείνος που βλέπει παιδί, μαμά ως ένα σύνολο. Ο καταξιωμένος μευτήρας είναι αυτός που τις γεννάει με οποιονδήποτε τρόπο από κάτω. Ούτε ο ασφαλής είναι εκείνος που κάνει πάντα καισαρικές. Θα αναφερθούμε στην επόμενη ενότητα και για τον τρόπο και τη δυσκολία της εκπαίδευσης των καινούριων νέων μευτήρων, όπως επίσης πώς μπορούμε εμείς ως γιατροί να γίνουμε καλύτεροι σε αυτά τα πράγματα με την πρόβλεψη αλλά και την προσομοίηση κάποιων ιδιαίτερων συνθήκων που είναι μεν σπάνια αλλά είναι πολύ πολύ σημαντικές για τη ζωή του παιδιού και της μαμάς. Γενικά η καισαρική θα πρέπει να τη βλέπουμε ως ένα κατάλληλο εργαλείο που μπορεί να χρησιμοποιηθεί υπό κατάλληλες συνθήκες και σίγουρα να μην φοβόμαστε εάν αυτό θα χρειαστεί, όταν βέβαια δικαιολογείται και θα χρειαστεί, γιατί υπάρχουν τρόποι αποδεδειγμένοι που μειώνουν σημαντικά τις επιπλοκές. Επομένως, δεν σημαίνει ότι μια γυναίκα που όταν θα κάνει καισαρική θα πονάει όλη τη ζωή. Δεν σημαίνει ότι δεν θα ξανακάνει παιδί. Δεν σημαίνει ότι η κοίηση της την επόμενη χρονιά, γιατί όταν θα θέλει να κάνει και άλλο παιδάκι, θα είναι πολύ δύσκολη. Αυτά υπάρχουν προβλήματα σε περιπτώσεις που δεν έχουμε μια, ας το πούμε, τέλεια παρακολούθηση μετά. Και θα σας εξηγήσω το λόγο που το λέω αυτό, διότι υπάρχουν κάποιες επιπλοκές οι οποίες δυστυχώς εμφανίζονται πολύ αργότερα. Ισμοκύλες, συμφίσεις, κίστες μέσα στην επούλωση της μήτρας, του τομεί της μήτρας. Επομένως δεν έχουμε συνηθίσει να παρακολουθούμε και απεικονιστικά τις γυναίκες που έχουν καισαρικές, τα τελευταία χρόνια κυρίως. Αυτό έχει σημασία διότι μπορούμε με αυτές τις παρακολουθήσεις, με έναν σχετικά απλό υπέρηχο, να βελτιώσουμε, να προσαρμόσουμε καλύτερα τις τεχνικές σειραφής και τις τεχνικές της χειρουργικής που χρησιμοποιούμε. Νομίζω δεν θέλω να σας κουράσω, είναι μια αρχή, προσπαθώ λίγο να βάλω τα πράγματα λίγο στη θέση τους για να υπάρχει μια
τεκμηριωμένη αλλά και σωστή ενημέρωση των γυναικών. Ελπίζω, αν αυτά που σας λέω είναι ωραία, να μου κάνετε και like και να παρακολουθήσετε και το κανάλι μου, έτσι ώστε να με βοηθήσετε για να μπορώ να κάνω και άλλα βιντεάκια. Προς το παρόν, σας είπα, υπάρχουν άλλα 3 τμήματα στα οποία θα αναφερθώ για την καισαρική από όλες τις πλευρές και πιστεύω ότι θα δώσουν ή μάλλον θα απαντήσουν σημαντικά ερωτήματα πολλών γυναικών και μελλοντικών μαμάδων. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε.